Νίκο, η σειρά σου. Καλημέρα και από εμένα. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Λαδόπουλο για την εξαιρετική τιμή που μου κάνει να είμαι ομιλητής σήμερα, εδώ σε μια άριστα οργανωμένη εκδήλωση. Ευχαριστώ και εσάς όλους που είστε σήμερα Σάββατο πρωί εδώ μαζί μας, να ακούσετε αυτά που λέμε. Η δικιά μου η παρουσίαση σχετίζεται περισσότερο με το προσωπικό μου βίωμα ως νέος επιχειρηματίας. Δεν έχω έρθει να παρουσιαστώ ως, αν θέλετε, επιτυχημένος επιχειρηματίας. Κάνω μια πρώτη, αν θέλετε, προσπάθεια στην επιχειρηματικότητα εδώ και κάποια χρόνια. Νομίζω ότι κάτι κάνουμε, κάπως πάμε. Βέβαια, οι συνθήκες είναι δύσκολες. Κανείς δεν ξέρει τι πρόκειται να μας συμβεί αύριο, αλλά είμαστε εδώ και το παλεύουμε. Πριν περάσω να σας πω δύο ουσιαστικά ιστορίες, εντάχει, θα σας δείξω πρώτα μερικές διαφάνειες σχετικά με την προϊστορία. Είμαι φυσικός. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ όμορφα χρόνια, απίστευτη επιστήμη, νιώθω ιδιαίτερα πλήρης γι' αυτό. Στη συνέχεια, βέβαια, και βλέποντας τη δυσκολία εκείνης της εποχής, το ότι ένας φυσικός δεν είχε και πάρα πολλές επιλογές, έκανα ένα μεταπτυχιακό στα ηλεκτρονικά και τους υπολογιστές. Είχα την εξαιρετική χαρά να δουλέψω συνέχεια στην Intracom για κάποια χρόνια ως ερευνητής στο τμήμα έρευνας και ανάπτυξης. Συνεργάστηκα με εξαιρετικούς ανθρώπους, φίλους. Είχα την χαρά να συμμετάσχω σε έργα τα οποία ήταν ιδιαίτερα καινοτόμα εκείνη την εποχή και ήταν πραγματικά μια περίοδος εξαιρετικής δημιουργίας. Στη συνέχεια έκανα ένα εξαιρετικό διάλειμμα στην ελληνική αεροπορία. Είχα τον χρόνο στις Σκοπιές να σκεφτώ τι ήθελα να κάνω, τι είχα κάνει μέχρι τότε, αν με κάλυπτε αυτό. Και μετά την ελληνική αεροπορία ήταν που ξεκίνησα να ασχολούμαι με την επιχειρηματικότητα. Έκανα πρώτα ένα πρώτο σχήμα με κάποιους φίλους, δεν προχώρησε και στη συνέχεια προσπάθησα με ένα διαφορετικό σχήμα, αυτό της εταιρείας EMTech, την οποία και διατηρώ μέχρι σήμερα. Αρχικά, να σημειώσω ότι ξεκίνησα σαν part-time σε αυτήν την εταιρεία. Και όταν ξεκίνησα και είπα ότι θέλω να γίνω επιχειρηματίας, τότε είχα τρία, αν θέλετε, βασικά προβλήματα. Ευτυχώς δεν είχα κάποιο πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Ευτυχώς δεν είχα κάποιες συγκεκριμένες ιδιαίτερες γνώσεις πάνω στη διοίκηση επιχειρήσεων, στο πώς κανείς πρέπει να επιχειρήσει, τι πρέπει να κάνει για να γίνει επιχειρηματίας. Και ευτυχώς δεν ήξερα 100% τι ήθελα να κάνω. Δηλαδή ήξερα εν γέννη τι μπορούσα να κάνω και πού ήθελα να κινηθώ. Άλλωστε είχα μια, αν θέλετε, εμπειρία από την Intracom που είχα δουλέψει πάνω σε καινοτομία και προϊόντα, αλλά δεν ήξερα τι ακριβώς συγκεκριμένα θέλω να κάνω. Εκεί συνειδητοποίησα ότι θέλοντας κανείς να γίνει επιχειρηματίας πρέπει να κάνει μια σειρά από δουλειές, όπως το να γνωρίσει πελάτες, να βγει έξω δηλαδή και να φέρει, αν θέλετε, δουλειά. Θα πρέπει να κάνει τη βασική του δουλειά, την υπηρεσία ή το προϊόν το οποίο αναπτύσσει και θέλει ουσιαστικά να δώσει. Πρέπει να ξέρει και κάποια λογιστικά, ακόμα και αν έχει λογιστεί θα πρέπει να μπορέσει να τον ελέγξει. Θα πρέπει να κάνει τρέξιμο, να έχει γραφειοκρατία, θα πρέπει να τρέξει σε τράπεζες, λογαριασμούς. Αν είναι και λίγο δημιουργικός, θα πρέπει να κάνει και το λογότυπό του ίσως, να φτιάξει και την ιστοσελίδα του. Θα πρέπει να μπορεί να διαχειριστεί και τον υπολογιστή του, αν ξέρει λίγο από αυτά. Θα πρέπει να είναι και λίγο δικηγόρος. Μεταξύ μας, κάποιοι φίλοι εκεί που είχαμε κάποιες πρώτες επιχειρήσεις, νιώσαμε κάπως έτσι. Δηλαδή, νιώσαμε ένας τρελαμένος επιχειρηματίας, ο οποίος άλλαζε πάρα πολύ γρήγορα καπελάκια, προσπαθώντας να εξυπηρετήσει τους διαφορετικούς ρόλους σε αυτή την επιχείρηση την οποία είχε ξεκινήσει. Αυτό είναι μια, αν θέλετε, πραγματικότητα σε νέες επιχειρήσεις, μικρές επιχειρήσεις, που κάποιος δεν έχει πολύ μεγάλο κεφάλαιο, έχει ένα πολύ βασικό αρχικό κεφάλαιο και θέλει να προχωρήσει στην επιχειρηματικότητα. Πάω στην πρώτη ιστορία, την οποία την ονομάζουμε iReact Solution. Είναι μια συνεργασία με τη ΔΕΗ, η οποία ξεκίνησε το 2006. Ο στόχος μας ήταν εκεί, μέσα σε, εντελώς τυχαία βρέθηκα μάλλον σε μια συζήτηση με κάποιους ειδικούς της ΔΕΗ που σχετίζονται με τους υποσταθμούς μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Περισσότερο ήταν να τους προωθήσουμε κάποια λύση από το εξωτερικό. Και εκεί πώς ήρθε η συζήτηση, αν θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε κάποια ειδική λύση, η οποία δεν υπήρχε μέχρι τότε στο εξωτερικό.
Εκεί λοιπόν ήρθε η ιδέα του iReact Solution. Είναι μια ολοκληρωμένη λύση αντιστάθμισης αέργων φορτίων σε υποσταθμούς μεταφοράς και διανομής ηλεκτρικής ενέργειας. Είναι μια καθαρά ελληνική υπόθεση με την έννοια ότι ξεκίνησε από Έλληνες, αναπτύχθηκε από Έλληνες, εφαρμόστηκε από Έλληνες και το τελικό κέρδος βρίσκεται στην Ελλάδα. Άρα είναι μια καθαρά ελληνική υπόθεση, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Ο στόχος είναι εξοικονόμηση ηλεκτρικής ενέργειας. Τι έχουμε φτιάξει πρακτικά? Έχουμε φτιάξει ένα βιομηχανικό ελεγκτή, τον οποίο τον εγκαθιστούμε στους υποσταθμούς. Τον έχουμε φτιάξει από την αρχή, δηλαδή έχουμε φτιάξει και το υλικό, τα κυκλώματα. Έχουμε σχεδιάσει δηλαδή τα κυκλώματα, τα ηλεκτρονικά κυκλώματα που βρίσκονται μέσα σε αυτόν τον ελεγκτή, καθώς επίσης και την εξυπνάδα του ελεγκτή, δηλαδή το λογισμικό το οποίο ουσιαστικά τρέχει αυτή η μονάδα, την εξυπνάδα για να διαχειριστεί κάποια πράγματα στον υποσταθμό. Δεν μείναμε εκεί. Προχωρήσαμε αφού εγκαταστήσαμε τους πρώτους ελεγκτές και είδαμε την ανάγκη το ότι θα έπρεπε κάποια στοιχεία τα οποία βρίσκονται εγκατεστημένα σε όλη την Ελλάδα να τα φέρουμε σε ένα κέντρο, για να μπορούμε να έχουμε πολύ καλύτερη εποπτεία, πολύ καλύτερο έλεγχο. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε και φτιάξαμε σιγά σιγά ένα λογισμικό διαχείριση αυτών των μονάδων. Αποτελείται προφανώς από παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο των μονάδων, αποτελείται από παραμετροποίηση των μονάδων, αποτελείται από ένα web server να φέρουμε τα στοιχεία και να μπορέσουμε να τα δώσουμε και σε κάποιους που δεν έχουν access σε αυτό το κέντρο. Αποτελείται προφανώς από μια βάση δεδομένων. Σας δείχνω ενδεικτικά κάποιες εικόνες από το λογισμικό. Μια εικόνα εδώ πέρα από την διαχείριση σε πραγματικό χρόνο, μάλλον την εποπτεία πραγματικού χρόνου. Διαχείριση παραμέτρων, βάση δεδομένων. Web, πολύ σημαντικό σήμερα. Τα στοιχεία να μπορεί κάποιος απομακρυσμένα να μπει σε αυτό το κέντρο και να μπορεί να τα δει. Γραφικές παραστάσεις και ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία νομίζω δεν ενδιαφέρει ιδιαίτερα να τα αναφέρω αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή το παρόν είναι ότι έχουμε εγκαταστήσει πιλωτικά την εφαρμογή μας στην Ελλάδα σε 40 υποσταθμούς. Ήδη έχουμε ξεκινήσει και περνάμε σε μια δεύτερη φάση να εγκαταστήσουμε άλλους 35 και έχουμε ένα εγκατεστημένο κέντρο. Ταυτόχρονα προσπαθούμε να βελτιώσουμε τη συσκευή, να βελτιώσουμε πράγματα τα οποία βλέπουμε ότι έχουν πιθανόν προβλήματα και ταυτόχρονα προσπαθούμε, αν θέλετε, να φτιάξουμε και κάποιο υλικό με το σκεπτικό να προωθήσουμε τη δουλειά μας και στο εξωτερικό, δηλαδή που στις γειτονικές χώρες, ας πούμε, που το δίκτυο μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας είναι λίγος πολύ, έχει μάλλον κοινά χαρακτηριστικά. Τα καπελάκια, δηλαδή ποιοι ήταν οι ρόλοι που χρειάστηκε να παίξουμε για να φτιάξουμε αυτή την ιστορία. Χρειάστηκε ένας μηχανικός ο οποίος να σχεδιάζει ουσιαστικά τα κυκλώματα. Χρειάστηκε ένας μηχανικός ο οποίος να έχει σχέση με τα υλικά. Τι υλικά θα χρησιμοποιηθούν, τι προδιαγραφές έχουν αυτά τα υλικά. Χρειάστηκε ένας μηχανικός να σχεδιάσει το τυπωμένο κύκλωμα. Χρειάστηκε ένας μηχανικός ή κάποιοι μηχανικοί να γράψουν την εξυπνάδα, το λογισμικό αυτής της συσκευής. Χρειάστηκε ένας μηχανικός να την ελέγξει αυτή τη συσκευή. Χρειάστηκε ένας μηχανολόγος μηχανικός να σχεδιάσει το κουτί, να σχεδιάσει τα ανοίγματα. Χρειάστηκε ένας μηχανικός ο οποίος να αναλάβει να κάνει την παραγωγή. Χρειάστηκε ένας μηχανικός να το σχεδιάσει το λογισμικό υψηλού επίπεδου. Χρειάστηκαν κάποιοι μηχανικοί να το αναπτύξουν. Χρειάστηκε κάποιος μηχανικός να κάνει τη βάση δεδομένων. Χρειάστηκε κάποιος μηχανικός να αναπτύξει τη web εφαρμογή, το web server. Χρειάστηκε κάποιος μηχανικός να είναι ειδικός στο networking και στις επικοινωνίες. Χρειάστηκε κάποιος μηχανικός ο οποίος να μπορεί να φτιάξει το τεχνικό documentation. Χρειάστηκε κάποιος graphic designer να φτιάξει κάποια labels, κάποιες ετικέτες, τα data sheet τα οποία είχαμε. Χρειάστηκε ένας project manager να οργανώσει όλους αυτούς. Χρειάστηκε ένας marketing και sales ο οποίος θα έκανε επαφές με τους πελάτες, με το σκεπτικό να κατεβάσει προσφορές, να προωθήσει τη δουλειά. Χρειάστηκε ένα service engineer γιατί ερχόντουσαν προβληματικές συσκευές, κάποιες έπρεπε να τις διορθώσουμε, να τις ξαναστείλουμε. Χρειάστηκε κάποιος installation και support engineer να βοηθήσει στην εγκατάσταση των συσκευών. Χρειάστηκαν και άλλοι μηχανικοί, δεν τους αναφέρω εδώ. Πολλά καπελάκια. Πολλά καπελάκια, παιδιά. Μια ολόκληρη συλλογή από καπελάκια. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Το ανθρώπινο δυναμικό. Δηλαδή, πόσοι φορέσαν αυτά τα καπελάκια. 2,5 μηχανικοί. 2,5 μηχανικοί, μισός. Ο μισός ποιος είναι. Ο Νίκος και ο Σάκης ήταν part-time σε όλο αυτό το διάστημα. Δεν ήταν 100% full-time. Αυτή, παιδιά, είναι η ελληνική πραγματικότητα. Δεν είναι μάλλον η ελληνική πραγματικότητα. Είναι η πραγματικότητα, η παγκόσμια πραγματικότητα, όταν κάποιος θέλει να φτιάξει μια νέα επιχείρηση η οποία δεν θα υποστηριχθεί από ένα τεράστιο κεφάλαιο, δεν θα υποστηριχθεί από, αν θέλετε, τις υποδομές τις οποίες ψάχνει κάποιος σήμερα να βρει αυτό που λέμε investors. Ιστορία νούμερο 2. Τα αρχικά ESA σημαίνουν Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος. Είναι η Ευρωπαϊκή NASA. Και το ESOC είναι το κέντρο
ελέγχου των διαστημοπλοίων, το οποίο βρίσκεται στο Darmstadt της Γερμανίας. Στο story ξεκινάει το 2008, με έχουν καλέσει από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Ανάπτυξης σε μια τριημερίδα στη Θεσσαλονίκη, με το σκεπτικό να μάθουμε εκεί κάποιοι νέοι, αν θέλετε, επιχειρηματίες, το πώς θα πρέπει να κατεβάσουμε προτάσεις για τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Εξαιρετική τριημερίδα, εντελώς τυχαία βρέθηκα εκεί. Έμαθα, κατάλαβα το σκεπτικό, γυρνάω στο γραφείο. Το πρώτο πράγμα ήταν να βάλω την εταιρεία, γιατί κατάλαβα ότι υπάρχει κάποιο business case εκεί, να βάλω την εταιρεία μέσα στη βάση δεδομένων του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος και να πάρω το λεγόμενο bidder code, δηλαδή ένα κωδικό, το οποίο θα μου επιτρέψει να συμμετάσχω σε τέτοια έργα. Περίμενα να βρω ένα έργο, βγαίνανε τα έργα, περίμενα να βρω ένα έργο το οποίο θα είχε συνάφεια με αυτό το οποίο κάνουμε και μόλις τον Απρίλιο του 2009 όντως βρήκαμε ένα έργο το οποίο ήμασταν κοντά σε αυτό το οποίο τέλος πάντων ζητούσε, με τον πολύ καλό φίλο Παντελή Αντωνίου, ο οποίος είχε και εκείνος μια μικρή επιχείρηση, και τον επίσης πολύ καλό φίλο Ηλία Ζώη, καθηγητή από το ΤΕΙ Αθήνας. Κάτσαμε, συζητήσαμε και είπαμε ναι, μπορούμε να κατεβάσουμε κάτι, να προτείνουμε κάτι. Κάτι καινοτομικό. Ξεκίνησε βέβαια το πράγμα αρκετά μπλεγμένο, γιατί δίνανε κάποια πληροφορία για το τι ζητάγανε, αλλά δεν δίνανε προφανώς όλη την πληροφορία. Είχαμε κάποιες απορίες. Προτείναμε και κάτι καινοτομικό με την έννοια ότι προχωρούσε λίγο παραπάνω από αυτό το οποίο θέλανε αυτοί. Ίσως αυτό ήταν και το διαφορετικό, ίσως αυτό ήταν και το κλειδί το οποίο μας άνοιξε αυτή την πόρτα. Μετά από κάποιο διάστημα 4 μηνών, αν θυμάμαι καλά, έρχεται η απάντηση. Είστε πρώτοι στο διαγωνισμό. Διαγωνιζόμασταν με 5-6 άλλες ευρωπαϊκές εταιρείες, τελικά μάθαμε. Πραγματικά απίστευτο για μας, δεν το πιστεύαμε. Όταν λέμε προτάσεις, φανταστείτε, δεν είναι κάτι κάποιο 5σέλιδο ή 6σέλιδο, είναι κάποιο κείμενο της τάξης των 200 σελίδων, προσπαθώντας να αποδείξουμε τι είμαστε, αν έχουμε τις δυνατότητες να επιτύχουμε κάτι τέτοιο. Εν δι' αυτή περιπτώσει, το πρόβλημα ξεκίνησε όταν μας είπαν ότι θα έρθουν αυτοί εδώ να μας δουν και να μας γνωρίσουν. Και γιατί ήταν πρόβλημα αυτό? Γιατί αμέσως κοιταζόμασταν μεταξύ μας, γιατί οι εγκαταστάσεις της εταιρείας μας ήταν ένα διαμέρισμα ιδιαίτερα μικρό και όχι κάποια γραφεία τα οποία ήταν, αν θέλετε, είχαν αυτό το business, αν θέλετε, την υποδομή που έχει μια μοντέρνα, ας πούμε, επιχείρηση η οποία έχει κεφάλαια να επενδύσει σε αυτό. Προφανώς εκεί δεν είχαμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Αγοράσαμε 2 γραφεία, βάλαμε 2 υπολογιστές, καθαρίσαμε το χώρο, πήραμε 2 γλάστρες να ομορφύνει το... Καθαρίσαμε την τουαλέτα, βάλαμε αρωματικό και περιμέναμε. Ήρθε ο νομικός, ένας από τους 2-3 νομικούς υπευθύνους του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, μαζί με έναν τεχνικό υπεύθυνο. Την πρώτη στιγμή κοιτιόμασταν ίσως λίγο αμήχανα, γιατί και αυτοί ίσως δεν περιμένανε, έχουν να κάνουν με μεγάλες εταιρείες που ασχολούνται με τη διαστημική στην Ευρώπη. Έφυγε πολύ γρήγορα αυτός ο πάγος, γιατί οι άνθρωποι ήταν πολύ φιλικοί, θα έλεγα. Αμέσως καταλάβανε με τι είχαν να κάνουν. Και αυτό τελικά το οποίο νομίζω είναι και το ουσιαστικό είναι ότι πολύ γρήγορα καταφέραμε και τους πείσαμε ότι η ουσία ήταν εκεί. Δηλαδή αυτό που τους είχαμε πει, το είχαμε. Μπορεί να μην είχαμε τα γραφεία, μπορεί να μην είχαμε τους υπολογιστές, μπορεί να μην είχαμε διαδρόμους, μπορεί να μην είχαμε μέγεθος, αλλά αυτό το οποίο λέγαμε ήταν εκεί. Παίζοντας μπάλα, ξεκινάει το έργο, ιδιαίτερα πολύπλοκο το αντικείμενο, υποδομή συστήματος εξομοίωσης διαστημοπλοίων. Δεν έχει νόημα να σας πω περαιτέρω πληροφορίες γι' αυτό. Ο όγκος της πληροφορίας απίστευτος. Αφήσανε 20 DVD, τα οποία ήταν γεμάτα από προγράμματα, από documents, Ήταν πραγματικά μια εφιαλτική περίοδος. Μια περίοδος, ένα εξάμηνο το οποίο το θυμάμαι ως ιδιαίτερα κουραστικό. Είχα και την τύχη να πάω εκεί 1 μήνα και ερχόντουσαν και άλλοι εναλλάξεις συνεργάτες να καταλάβουμε τι γίνεται εκεί πέρα. Γιατί αυτό το οποίο μας είχαν δώσει σαν αρχική πληροφορία ήταν πολύ λιγότερο από το τι πραγματικά γινόταν εκεί μέσα. Εν δι' αυτή περιπτώσει, αυτό το οποίο καταλάβαμε ήταν ότι για να αντιμετωπίσουμε αυτόν τον όγκο της πληροφορίας θα πρέπει να καταλάβουμε τα standards τα οποία δουλεύανε. Γιατί αυτοί είχαν έναν τρελό ρυθμό παραγωγής πληροφορίας και έτσι λοιπόν, αν καταλαβαίναμε τον τρόπο με τον οποίο αυτή η πληροφορία παραγόταν, ας πούμε, κατά τη διάρκεια όλων αυτών των ετών, τότε θα καταλαβαίναμε πώς θα φιλτράρουμε την πληροφορία και θα ανατρέξουμε και θα βρούμε αυτό ακριβώς το οποίο θέλαμε. Αναγκαστικά, αναπόφευκτα μάλλον, κάναμε και συγκρίσεις. Τους εαυτούς μας, τους Έλληνες μηχανικούς, με τους μηχανικούς σε ένα διεθνές
περιβάλλον, έτσι, η μηχανική από όλη την Ευρώπη, state of the art συστήματα. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που καταλάβαμε. Αντίθετα, λόγω του ότι έχουμε φορέσει αρκετά καπελάκια εμείς, έχουμε, αν θέλετε, πολλές φορές και την ευκαιρία να δούμε και κάποια πράγματα πιο σφαιρικά. Λίγο μπορούμε να δώσουμε και κάποιες λύσεις πιο ευρηματικές, αν θέλετε. Το 2011 τέλειωσε το έργο. Μας ζητήσανε να κάνουμε αίτηση για να γίνουμε qualified partner, δηλαδή να μην συμμετάσχουμε μόνο σε διεθνείς οργανισμούς, αλλά να μας κάνουν και απευθείας αναθέσεις. Το 2012 έχουμε πάρει ένα καινούριο έργο με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος και πλέον θεωρούμε ότι ο δρόμος είναι ανοιχτός. Σηκώνουμε το τηλέφωνο και μιλάμε με άλλες εταιρείες διαστημικής στον χώρο στην Ευρώπη και μας μιλάνε. Τα καπελάκια. Πόσα καπελάκια φορέσαμε για να κάνουμε αυτή τη δουλειά? Προφανώς δεν πρόκειται να αναφερθώ στα καπελάκια αυτά. Είμαι περήφανος που πήραμε αυτό το καπελάκι, το οποίο ήταν από το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να πάμε στο gift shop. Οι πρώτοι που πήγαμε λοιπόν, με περηφάνεια φορέσαμε αυτό το καπελάκι και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο και οι υπόλοιποι που ήταν στην ομάδα να έρθουν μαζί μας, αν και το budget δεν το επέτρεπε, δηλαδή, μάλλον δεν είχε προβλεφθεί. Έτσι λοιπόν από το 2009 μέχρι σήμερα πήραμε και τα υπόλοιπα παιδιά, τον ένα μετά τον άλλον, να πάρουν και αυτοί το δικό τους καπελάκι και νιώσουν περήφανοι κι αυτοί να βρεθούν σε αυτό το περιβάλλον. Αν κάποιος με ρωτήσει, υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά σε αυτές τις δύο περιπτώσεις? Μεγάλη προσπάθεια, υπομονή στις δυσκολίες, επιμονή στα εμπόδια, ψυχραιμία στα απρόπτα. Τύχη. Πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Και όταν λέω τύχη δεν εννοώ τζόκερ, τζάρια ή οτιδήποτε τέτοιο. Εννοώ να είσαι έτοιμος, να είσαι πίσω από την πόρτα, να περιμένεις την ευκαιρία, να περιμένεις υπομονετικά θα ανοίξει η πόρτα και να κάνεις ένα βήμα μπροστά. Συνεργασία. Δύσκολο για την Ελλάδα, αλλά απαραίτητο. Δημιουργικότητα. Αυτό το οποίο κάνεις, να νιώθεις ότι κάτι κάνεις. Φτιάχνεις κάτι. Νιώθεις καλά ότι κάτι προσφέρεις. Διασκέδαση. Ξυπνάς το πρωί και πας με χαρά στη δουλειά σου. Θες να πας με χαρά στη δουλειά σου, να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα τα οποία έχεις. Δεν ξυπνάς και σκέφτεσαι μήπως έχω πυρετό, μήπως δεν είμαι καλά, μήπως έχω κάποιο λόγο να μην πάω στη δουλειά. Επιτυχία. Το βάζω με ερωτηματικό. Ο κύριος Σιμιτζής μας είπε πολλά πράγματα για το τι είναι τελικά επιτυχία. Αν με ρωτήσει κανείς, για μένα, τι είναι η επιτυχία και αν υπάρχει μια συνταγή γι' αυτό, θα βάζα 4 πράγματα. Με κάποιο συντελεστή μπροστά. Σκληρή δουλειά, πολύ σκληρή δουλειά. Πνευματική διάβια, δεν αρκεί σκληρή δουλειά, δεν αρκεί να είσαι μέσα στη δουλειά. Θα πρέπει να κάνεις και διαλύματα, να βλέπεις κάποια πράγματα απ' έξω, να μπορείς να πάρεις και άλλη πληροφορία, να συνθέσεις την πληροφορία αυτή. Συνεργασία. Και τέλος, τέχνη, καλαισθησία. Δηλαδή, αυτό που φτιάχνεις να είναι κάτι ωραίο. Πώς το εννοείς το ωραίο? Να νιώθεις εσύ ότι αυτό που φτιάχνεις είναι κάτι ωραίο, ότι δεν έχει προβλήματα, ότι είναι σωστό. Κλείνοντας, μια παρατήρηση σχετικά με το αν υπάρχει μέλλον στην Ελλάδα. Ναι. Πολλές νέες μικρές επιχειρήσεις. Οι άνεργοι είναι πάρα πολλοί. Μεγάλες επιχειρήσεις δεν μπορούν να έρθουν πάρα πολύ γρήγορα να εγκατασταθούν. Άρα, μια πρώτη, αν θέλετε, λύση του προβλήματος θα ήταν να φτιαχτούν πολλές νέες μικρές επιχειρήσεις. Αφού το κάναμε εμείς, μπορείτε να το κάνετε και εσείς. Στο δικό σας χώρο, στο δικό σας αντικείμενο. Καινοτομία. Όχι το ίδιο μπαρ. Όχι σουβλατζίδικα. Ή τουλάχιστον τα ίδια σουβλατζίδικα. Όχι καφετέριες. Καινοτομία λοιπόν. Κάτι καινούριο. Συνεργασία μεταξύ επιχειρήσεων και εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Για μένα σημαντικό, γιατί τα εκπαιδευτικά ιδρύματα έχουν συσσωρεύσει απίστευτο εξοπλισμό, τον οποίο αν συνεργαστούν επιχειρήσεις μπορούν να έχουν διαθέσιμο και να μπορέσουν να κάνουν πράγματα με αυτό. Το παράδειγμα το δικό μας, τη CMTech με το ΤΕΙ Αθήνας, το λέει αυτό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά θα ήθελα να πω ότι στη δικιά μας την περίπτωση είχαμε την ιδιαίτερη χαρά να συνεργαστούμε με κάποια παιδιά από το ΤΕΙ Αθήνας, τα οποία δεν είχαν κάνει πτυχίο. Δεν είχαν κάνει πτυχίο. Και αυτά τα παιδιά, χωρίς το πτυχίο και χωρίς αυτές τις απίστευτες γνώσεις, αυτή τη στιγμή και σε πάρα πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα παράγουν προϊόν το οποίο χρησιμοποιείται από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Υπάρχει μέλλον λοιπόν και το μέλλον είστε εσείς. Πρακτική άσκηση, πτυχιακή εργασία μπορεί να σας δώσουν ένα focus, μια εστίαση σε αυτό το οποίο και μια εξειδίκευση στο να κάνετε κάτι πιο συγκεκριμένα, πιο πρακτικά. Ριζική αλλαγή των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων για μένα είναι σημαντικό να μπουν επιτέλους τα προγράμματα σπουδών
η λέξη επιχειρηματικότητα. Νεανική επιχειρηματικότητα. Το κράτος θα πρέπει να βοηθήσει με κάθε τρόπο τους νέους να δώσει ένα αρχικό μικρό κεφάλαιο, όποιο είναι αυτό, να ξεκινήσουν κάποιες νέες επιχειρήσεις. Συνεργασία με επιχειρήσεις του εξωτερικού, εξωστρέφεια, παιδιά. Αυτά τα οποία κάνουμε προς τα έξω. Πολύ σημαντικό. Τέλος, το τελευταίο διάστημα υπάρχει έντονη, αν θέλετε, φασαρία στα αυτιά της νεολαίας σχετικά με το καλό εξωτερικό και εκεί τα πράγματα είναι όλα οργανωμένα, υπάρχουν δουλειές πολλές, αμείβεται καλά ο κόσμος, φοράς ένα καπελάκι εκεί, έτσι, όλα είναι ωραία. Υπάρχουν πολλά προβλήματα στην Ελλάδα, ναι, πέφτουν οι μισθοί, πέφτουν οι συντάξεις, χαράτσια, ανεργία, πολύ σημαντικά προβλήματα. Όμως το χειρότερο πρόβλημα είναι ότι η Ελλάδα αιμορραγεί. Δηλαδή φεύγει η νεολαία, φεύγουν οι άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να αλλάξουν αυτή την κατάσταση, θα μπορούσαν να αλλάξουν όλα αυτά τα προβλήματα. Σε αυτή τη φασαρία της άτακτης φυγής, εγώ αντιπροτείνω. Μένω Ελλάδα, εξάγω προϊόντα και υπηρεσίες. Εξάγω ελληνικό πνεύμα. Ευχαριστώ.